παρακαλώ να ξεκινήσουμε την διαδικασία. Όσοι έχουν θέση παρακαλώ ας καθίσουν. Είναι μια οπωσδήποτε μέρα με αρκετή ζέστη και όσοι έχουν θέση παρακαλώ ας καθίσουν ώστε να ξεκινήσουμε την ορκομοσία. Η σημερινή μέρα είναι ιδιαίτερη μέρα για το τμήμα μας. Έχουμε την ορκομοσία των αποφύτων και αποτελεί κατά τη γνώμη μου μια κορυφαία στιγμή για το τμήμα. Έχουμε την ορκομοσία των αποφύτων, κοντά μας είναι οι γονείς τους και οι δικοί τους για να τους καμαρώσουν. Πρωτού μπούμε στο κύριο μέρος της τελετής, θα παρακαλούσα τον κύριο Αντιπρόεδρο να πει δύο λόγια, ο οποίος συμβαίνει να είναι και καθηγητής του τμήματός μας. Παρακαλώ τον κύριο Καρυπίδη. Κύριε Προϊστάμενε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητές και αγαπητοί απόφοιτοι, γονείς, προσκεκλημένοι, συγχωρήστε με για τη συγκίνηση. Εάν στην ορκομοσία άλλων τμήματων νιώθω τιμή και μεγάλη χαρά, εδώ προστίθεται και η συγκίνηση, γιατί οι φοιτητές ήταν και φοιτητές μου. Αυτή καταρχήν βέβαια σας μεταφέρω εκ μέρους του Προεδρείου του Ιδρύματος και της Διοίκησης του Ιδρύματος τη χαρά και μαζί τις ευχές. Αυτή λοιπόν τη στιγμή, αγαπητές και αγαπητοί απόφοιτοι, ξεκόβεται αυτή την καθοριστική στιγμή, αρκετά από εμάς. Ανοίγετε τα φτερά σας σε έναν κόσμο που μεταβάλλεται γρήγορα, σε έναν κόσμο που έχει απαιτήσεις και σε έναν κόσμο στον οποίο είμαι βέβαιος ότι μπορείτε να διακριθείτε. Είμαι βέβαιος. Αξίζει λοιπόν να διακριθείτε στη ζωή με βάση τις γνώσεις. Αξίζει να μην συμβιβαστείτε με την προχειρότητα. Αξίζει πραγματικά. Αξίζει να αντισταθείτε επίσης στη στρεβλότητα και στην ανηλικότητα. Το Ίδρυμα Υγεία, η δημιουργικότητα σας αναπτύσσετε περισσότερο. Νέες ευκαιρίες και νέα πολύτιμες δραστηριότητες για σας. Και φυσικά με όλα αυτά σας ευχόμαστε καλή σταδιοδρομία, καλή επιτυχία στη ζωή. Οι γονείς σας και οι δικοί σας άνθρωποι να σας χαίρονται, να τους χαίρεστε κι εσείς και ελπίζουμε ότι θα καμαρώνουμε κάποτε για σας, για τα επιτεύγματά σας και για τα ακούσματα γύρω από εσάς. Ευχαριστώ και πάλι για την τιμή. Καλημέρα και από μένα. Είμαι η Σοφία Γεωργιάδου, γραμματέας του τμήματος. Καλώς ορίσατε. Συγχαρητήρια στα παιδιά που παίρνουν το πτυχίο του σήμερα και συγχαρητήρια και στους γονείς για τους κόπους και τους μόχθους που έχουν πίσω από αυτά τα παιδιά. Παρακαλώ τους πτυχιούχους να ανέβουν πάνω στο βήμα και να αρχίσει η καθομολόγηση. Παίρνοντας τα πτυχία σας δεν θα φεύγει κανένας, θα μένετε όλοι στο μέρος που θα μπείτε τώρα. Θα τελειώσουν όλοι και μετά θα αποχωρήσετε. Και παρακαλώ τους φωτογράφους κάτω από το βήμα. Αλλιώς δεν θα ξεκινήσουμε. Οι φωτογράφοι όλοι κάτω από το βήμα. Το κείμενο της καθομολόγησης θα το διαβάσει ο Νικόλαος Αδάμ. Είναι πτυχιούχος του τμήματος Μελίαν Καλός 8,09. Είναι ο μεγαλύτερος βαθμός της μέρας. Υψώνετε όλοι το δεξί σας χέρι. Έτσι. Φιλμά. Εάν δεν κατέβετε κάτω δεν θα συνεχίσουμε, κύριε. Είστε έτοιμοι? Έλα αυτά, μην ξύνεστε, κάνετε.
τελειώνοντας τις σπουδές μου σε αυτό το ίδρυμα, οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ενσυνείδητα όλους τους φορείς του Αλεξάνδριου Τεχνολογικού Εκπαιδευτικού Ιδρύματος ότι θα υπηρετώ και θα θεραπεύω τις αξίες της τέχνης και την επιστήμη των οποίων έγινα γνώστης. Με ανοιχτό πνεύμα θα μελετώ και θα αποδέχομαι κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό και με αταλάντευτη βούληση θα εντάσσω το ειδικό στο γενικό συμφέρον. Ως υπεύθυνος πολίτης για το καλό της πατρίδος μας. Υπόσχομαι στην ελληνική κοινωνία ότι θα υπηρετήσω νηδιοτελώς και με όλες μου τις δυνάμεις την εθνική ανεξαρτησία, την ειρήνη, τη δημοκρατία και την κοινωνική δικαιοσύνη, σεβόμενος πάντα το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους, και ότι θα αγωνιστώ με αφοσίωση